Λοιπόν, εντάξει, είναι λεπτομέρειες τώρα, αλλά απλώς σας έβαλα να δέστε το γίγαντα ινσουλίνη, αυτό το κομπολόι, και η καημένη γλυκόζη. Η γλυκόζη. Η ζάχαρη τι είναι χημικό. Τώρα προηγουμένως, εγώ δεν τρώω, όχι, κάποιοι φάγατε ζάχαρη. Είναι μια φρουκτόζη με μια γλυκόζη, ενωμένες με χημικό δεσμό. Αμέσως με το που μπαίνουν μέσα, ένα ένζυμο τα κόβει, και η μεν γλυκόζη είναι πολύ καλό κορίτσι. Γιατί είναι πολύ καλό κορίτσι? Γιατί ξέρει εκατομμύρια χρόνια το DNA και η εξέλιξή μου, πάει παντού σε όλο μου το κόμμα. Η φρουκτόζη όμως πάει μόνο στο σηκώτη μου. Και εκεί, προσέξτε, πάνε με τρονάριστο. Η πολλή φρουκτόζη γίνεται και λίγο γλυκόζη, αλλά η πολλή φρουκτόζη, οι πάστες και τα ψωμιά, ή λιποτομέρια θα μου κάνετε μήνυση κάποιοι. Το είπα και κόντεψα να μου τυχώσουν την μήνυση. Για πέστε λίγο αναλυτικά το μέλι, γιατί τρώω πολύ μέλι εγώ. Για πέστε μου. Δεν θα με καρφώσετε. Όχι. Πάω λοιπόν, με καλούν να μιλήσω για το εταιρικό μικροβίωμα και όπως είμαι μπλαμπλάς εγώ λέω, και τώρα ρωτήστε μου ό,τι ερώτηση θέλετε. Πετάχετε μια κυρία, τι γνώμη έχετε για το μέλι? Λέω, για το μέλι. 3 λόγους για τους οποίους το μέλι είναι υπερτιμημένο. Προσέχω τα λόγια μου. Πρώτον, είναι το προϊόν με τη μεγαλύτερη νοθεία, όχι στην Ελλαδίτσα μας, σε όλο τον κόσμο. Το δέχτηκαν. Πάει. Εντάξει. Πάει. Δεύτερον, λέω, φέρτε μου σας παρακαλώ τώρα ή την επόμενη εβδομάδα ή τον επόμενο μήνα μια σοβαρή δημοσίευση που να μιλάει για τη μοναδικότητα των καλών πραγμάτων του μελιού. Όπερεστή με θερμινευόμενον, αν δεν φάω μέλι και φάω κάτι, μόνο αν φάω μέλι θα πάρω κάποια ίχνοστοιχεία, τα οποία μπορώ να τα πάρω και από αλλού. Δεν νομίζω να υπάρχει μια δημοσίευση που να λέει για τη μοναδικότητα του μελιού. Δεν υπάρχει. Και τρίτον, ποιο είναι, άμα κάνουμε ανάλυση στο μέλι τα σάκχαρα, ποιο είναι το κύριο σάκχαρο στο μέλι? Η φρουκτόζη. Η φρουκτόζη. Πάντα, προσέχω την πανμετρονάριστον, Όταν όμως φας πολύ φρουκτόζη, το κορμί δεν προλαβαίνει, πάει μόνο στο σηκώτη, το εργοστάσιο το χημικό αυτό, και την κάνει τριγλικερίδια και VLDL. Και μετά την κάνει το σηκώτη λιπαρό. Αν κάνεις το σηκώτη λιπαρό, αν γίνει ξέρετε πως εδώ έχουμε λιπαρά σηκώτια, όλοι μας. Αν κάνεις απλά να βγάζεις έτσι με τον υπέρηχο. Λιπόδη διοίκηση. Και εγώ, που γυναίκα μου τότε. Άμα κάνεις λιπόδη σηκώτη, αντίο. Αντίσταση στην ινσουλίνη. Είναι μια αναστρέψιμο? Όχι, δεν είναι μια αναστρέψιμο. Αυτό λέω. Το μήνυμα που φέρνω είναι ότι δεν μπορείτε να καταλάβετε η διατροφή και το lifestyle πώς αντιστρέφουν. Αλλά πρέπει να είσαι βλάκας να μην μπορείς να καταλάβεις ένα αγκιόγραμμα που κάνει ο γιατρός με την καρδούλα. Το βλέπεις άσπρο εδώ και κάποια στιγμή στενεύει. Γιατρέ, στένεψε. Μπορείς με διατροφή και υγεία να μου το ανοίξεις? Αντιστροφή είπατε. Ναι. Όχι πρόληψη. Φύγαμε από το δημοτικό την πρόληψη και πάμε στα δύσκολα, στην αντιστροφή. Δύσκολο, αλλά γίνεται. Και μετά βλέπεις, τον βάζεις στο πρωτόκολλο ο μεγάλος ο γιατρός του Τέξας, με αυτό το πρωτόκολλο το αυστηρό, και του ξανακάνει πάλι αγκιόγραμμα. Και βλέπεις το ίδιο αυτό, άνοιξε. Άρα, αν έχεις τα κότσια, αφού δεν θες φίλε μου ξανά το στέντ, και δεν ξέρεις άμα βάζεις μια φορά στέντ, μετά το στέντ, αυτό είχα να πω. Με διατροφή και lifestyle. Να τους βάζουν σε πρωτόκολλα. Του λέει Παγλαμά, θα φας ό,τι σου λέω εγώ. Αλλά θα έρθει μετά από 6 μήνες να δούμε ξανά την καρδούλα σου. Ρίξτε παρακαλώ. Ναι. Μισό λεπτό να το πείτε. Δεν απάντησα στην ερώτηση του κυρίου. Κύριε, και μετά μου λέει αυτή η ίδια η κυρία,
Λέει, καλά, ωραία, πόσες φορές μέλι? Κάθε μέρα πρωί, μια κουταλιά μεγάλη με ταχίνι και βρώμη. Εγώ, επειδή δεν είμαι χημικός μελισσολόγος, αλλά είμαι πονηρός και κλέβω ωραίους γκουρού. Και ο γκουρού μου λέει 3 φορές το μήνα μέλι. 3 φορές το μήνα. Εμείς που φάγαμε... Μην μου κάνετε καμιά μήνυση όλοι σας τώρα. 2 ώρες περπάτημα το πρωί και 2 το Ακούστε απόγευμα. λίγο, ακούστε να πω μια κορώνα. Σε έναν πλανήτη που έχει γονατίσει από αρρώστιες της αντίστασης ινσουλίνης, θα δείτε παρακάτω, πρέπει να κάνεις μια χοντρή και αυστηρή πολιτική απογλύκανση. Δεν τρώω άλλα γλυκά εγώ όμως. Περπατάω 2 ώρες το πρωί και 2 το Αυτό είναι απόγευμα. πολύ καλό. Γιατί μου λένε, καλά ρε μάγκα, καλά ρε Αντωνάκη. Γιατί δεν λες για τις πάστες και λες για το μέλι? Εννοείται ότι δεν θα φας πάστα. Αλίμονο. Common sense. Λοιπόν, άρα μεγάλο μόριο του παγκρέατος ινσουλίνη, μικρό μόριο η γλυκοζήτσα μας. Κάνει περισσότερο κακό στα αγγεία αυτό το κομπολόι, παρά κάνει και αυτή, παίζει, αλλά μπορείς, φανταστείτε έναν που δεν έχει ζάχαρο και του χώνουνε ενέσεις ινσουλίνης. Είναι κανονικός, 0,80, αλλά του βάζουν ινσουλίνη και του κοιτάνε την καρδούλα, του κοιτάνε ορισμένα αγγεία. Τα μπλοκάρονται την ινσουλίνη. Ήταν ένας ονόματι καθηγητής, γιατρουδάκος, παθολογοανατόμος, με το όνομα Κράφτ στην Αμερική. Ο παθολογοανατόμος τι κοιτάει τα πλακάκια, αλλά κάνει και αναλύσεις. Και αυτός έκανε από κάποιους ασθενείς, έχει αρχείο με 12.000 απαντήσεις για ανάλυση αίματος, άρα και γλυκόζης. Και μετά, επειδή είναι παθολογοανατόμος, όταν πεθάνανε, αυτός εκτός από γλυκόζη, θα σας το πω αυτό να πάτε, κοίταζε και την ινσουλίνη στο αίμα. Και μετά από χρόνια πέθαναν κάποιοι, λέει, για να δω τα πλακάκια της καρδιάς του που έφραξε, και πάντα είδε ότι αυτοί που την πάθανε είχαν από πολύ καιρό ψηλά ποσοστά ινσουλίνης. Και έτσι λέει, και κάνω τώρα τον προφήτη, πρέπει ο κόσμος να αλλάξει από γλυκόζοκεντρικός και να γίνει ινσουλινοκεντρικός. Τι σημαίνει αυτό? Την επόμενη φορά που θα πάτε στο μικροβιολόγο, λέτε, σε μάγκα, γράψε μου σε παρακαλώ και εξέταση ινσουλίνης. Το είπα εγώ στον γιατρό, λέω, γιατρέ, σε άλλη εξέταση. Του λέω, γιατρέ, γράψε μου σε παρακαλώ. Λέει, δεν είσαι διαβητικός. Όχι, γιατρέ, εγώ είμαι πλούσιος, έδωσα 12 ευρώ στο ιδιωτικό εργαστήριο. Λέω, σε παρακαλώ, κάνε μου, πάρε πόσα, 12 ευρώ, πάρτε. Ανάλυση ινσουλίνης. Παρακαλώ. Μάλιστα. Ωραία ερώτηση. Πολύ ωραία ερώτηση. Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Όχι. Η απάντηση είναι όχι. Γιατί? Πανμετρονάριστο. Γιατί είναι πολλά και υπερτιμημένα φρούτα. Θα σας πω και για την αρκούδα. Την αρκούδα που τρώει πολλά φρούτα το Σεπτέμβριο. Τι σώζει και μέλι. Μπράβο, ωραίος. Μπράβο, θα δείτε τώρα τι παθαίνει με τη φρουκτόζη. Η φρουκτόζη στα φρούτα είναι καλύτερη από τη φρουκτόζη του μελιού, γιατί πάει μαζί με το σωσίδιό της, τις φυτικές ίνες. Γι' αυτό και ο χυμός δεν είναι καλό πράγμα με το πορτοκάλι, πανμετρονάριστο. Γιατί η φρουκτόζη με το που μπαίνει στο αίμα, πατ! Αμέσως κάνει πίχη, γλυκόζης. Εντάξει, απάντησα. Θες την αρκούδα, πάμε στην αρκούδα. Σεπτέμβρη μήνα. Η φύση είναι σωστή. Τι είναι το Σεπτέμβρη μήνα? Τα φρούτα, δεν είναι? Κάποια στιγμή όμως το Σεπτέμβρη το φρούτο είναι γλυκό. Γιατί έχει πολύ φρουκτόζη. Η γλυκόζη δεν είναι γλυκιά. Άμα φας γλυκό, η φρουκτόζη είναι γλυκιά. Και η φουκαριάρα η αρκούδα τρώει 1 τόνο μήλα. Τι σας είπα, τι γίνεται η φρουκτόζη? Λίπος. Και η φουκαριάρα μετά θα πάει να κινηθεί.
εκτός των άλλων. Και χρειάζεται το λίπος για τότε. Αν της πάρω αίμα τον Οκτώβρη, έχει γκάγκα αντίσταση στην ινσουλίνη, η αρκούδα, αλλά η αρκούδα το θέλει για μετά. Το ίδιο και το αποδημητικό πουλάκι. Ξεκινάει από την Κοζάνη και φτάνει στην Αντίς Αμπέμπα. 5.000 χιλιόμετρα. Και διπλασιάζει το βάρος του μέσα. Τι διπλασιάζει, το λίπος του. Χρειάζεται την ενέργεια. Χρειάζεται ενέργεια, θα πετάξει. Λοιπόν, Επομένως, κύριε, το φρούτο πρέπει να το τρώμε. Είμαι προδιαβητική και μου είπε ο γιατρός τα φρούτα να τα τρώω άγουρα και όχι πολύ όρημα. Να τα πούμε μετά τις ερωτήσεις. εντάξει, αν κάνατε ανάλυση ινσουλίνης, θα το βεβαιώνατε σίγουρα ότι είστε προδιαβητικοί. Θα δείτε, προσέξτε λίγο την ομιλία μου παρακάτω. Σήμερα έκανα, δεν ήξερα να Προσέξτε λίγο την ομιλία μου. Και μάλιστα, επειδή σας βλέπω είστε 27 χρονών, αν κάνατε αυτή την ανάλυση από τα 12, στα 12 θα βλέπατε, 12, 13, 14, βλέπετε, ζάχαρο στα 12, μια χαρά. Ζάχαρο στα 14, μια χαρά. Αν ταυτόχρονα κάνετε και ινσουλίνη από τα 14, εσείς που είστε προδιαβητικοί, Προδιάθεση. η ινσουλίνη ανέβαινε. Και μετά από δεκαετίες, ανεβαίνει και το ζάχαρο. Αν έκανε από μικρό κοριτσάκι, ανάγκη, δεκαετίες πριν, δεκαετίες πριν. Μα όλα μας σκοτώνουν δεκαετίες πριν. Ο καρκίνος ξεκινάει... Το ξέρουν, δεν μπορεί να μην το ξέρουν. Λοιπόν, Μια κατάδεση. παρακαλώ. Και εσείς ακρίνετε Βεβαίως, πριν από 20 μέρες, ναι, μετά από ένα super duper wow γεύμα, ναι. 2,5 μακαρονάδες, με πολύ, Ήσουν στεναχωρημένος γι' αυτό. με πολύ τιμά, θα το πάρω 3 εταιριά. Ωραίος. Όταν σηκώθηκα μετά από 3 ώρες, είχα ένα μαχαίρι στο εδώ πέρα. Και λέω του αδερφό μου, τρέχαμε στο νοσοκομείο γιατί πεθαίνω. Η γλυκόζη. Πήγα στο νοσοκομείο, με ξετήραξαν, δεν κάνανε αναλύσει, αλλά με κάνανε τα πάντα. Υπεργλυκαιμικό και υπερλιπιδικό σοκ λέει της σχολής. Γιατί κατέβηκε εδώ και δεν μπορούσα μάτια. 2 μέρες. Τι είχε φάει πρώτα. Τίποτα δεν είναι. Λοιπόν, Γλυκόζη, γλυκοζηλιωμένη, είναι το ίδιο. αλήθεια, τώρα μην την πω και αυτή. Σας είπα προηγουμένως, για να έχετε μια ιδέα για το λιπιδικό σας προφίλ, θα κοιτάτε μόνο τα τριγλυκερίδια. Το είπα. Και τώρα να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος, βάζεις μια γραμμούλα, όλοι ξέρουμε τα κλάσματα τι είναι. Βάζεις στον αριθμητή την τιμή των τριγλυκεριδίων σου και βάζεις στον παρονομαστή αυτό που εσείς λέτε καλή χολυστερίνη, τη HDL. Η διαίρεση, όταν την κάνεις, να μην ξεπερνάει το 2,5. Αν είναι πιο κάτω θα μας τάψεις όλους. Ξανά, στον αριθμητή τριγλυκερίδια, στον παρονομαστή HDL. Η καλή χολυστερίνη. Το πιο σοβαρό κλάσμα, γιατί το κάνω αυτό, μήπως κάνω μούσκουλα, όχι. Να μην πάθει για την καρδούλα το κάνω. Στα επόμενα χρόνια, στα 5 επόμενα χρόνια, μην με χτυπήσει κανένα εφραγματάκι. Ξανά, τριγλυκερίδια στον αριθμητή, HDL. Και το αποτέλεσμα να είναι πιο χαμηλό από το 2,5. Και ας έχεις 250 χολυστερίνη και 200... Και που παίρνουμε στατίνες. Πρέπει να κάνετε και εκείνο. Αλλά πριν πάρεις τη στατίνη... Θα σου πω τώρα αυτό πήγα να πω. Άφησε να το πω. Θυμάσαι παλιά η λήψη χολυστερίνης ήταν 300. Τώρα τι έγινε μέσα σε μια πεντακονταετία και πήγε κάτω από το 200. Μπράβο. Κάτω από το 2,5. Να είναι κάτω από το 2,5. Κάτω από το 2,5. Τι ήθελα να πω. Α, στατίνες. Μεγάλοι άνθρωποι. Δεν πειράζει. Εδώ Και τα τριγλυκερίδια τα οποία είναι πάντα πολύ χαμηλά. η Εγγλέζη λένε. Θυμήθηκε. Αν από μικρό παιδάκι έχω ένα γονίδιο χαλασμένο,
και μου δίνει μεγάλη χολυστερίνη, πόσο μεγάλη, πάνω από 280, είναι στα 15, στα 20 και η χολυστερίνη μου είναι 280, τότε και μόνον τότε πρέπει να καταπιεί στατίνες. 220 και πάρε χαπάκι. Τότε και μόνο τότε. Το μόνο που θα σου κάνει στατίνες, θα σου κάνει πολλές παρενέργειες, μπορεί να ζήσεις 4 μέρες περισσότερο από μένα που δεν παίρνω. 4 μέρες. Τώρα φταίω εγώ. Τη γνώμη μου για το Ozempic. Έχω παρακάτω. Άντε προχώρα τότε και θα τα βρούμε μπροστά. Έχετε παρακάτω. Τα λέω. Γιατί είναι γιατί είναι αντιδιαβητικό και είναι στενοσθενή γεμάτη. Θα τα πούμε κατηδία. Νομίζω ότι θα τα πει. 200 ευρώ η Τα διάγνωση. τεχνικά λιγαντικά και η στέβια τα βάζει στο στοματάκι σου. Ο εγκέφαλος δεν καταλαβαίνει αν μπήκε ζάχαρη, καταλαβαίνει ένα γλυκαντικό. Και δίνει αμέσως εντολή στο πάγκρεας, μάγκα, έρχεται γλυκαντικό, χώσε ινσουλίνη. Ένα. Δεύτερο. Οι ασπαρτάμες και τα άλλα είναι μικρές βόμβες για το εντερικό μικροβίωμα. Αν το αντιβιωτικό είναι μεγάλη βόμβα, παιδάκια 1 έως 3 χρονών που έχουν οτίτιδες και παίρνουν αντιβιωτικά, το αντιβιωτικό δεν πάει να σκοτώσει τα μικρόβια μόνο εδώ, σκοτώνει και εδώ. Αυτισμός. Παιδάκια που πήραν πολλή αντιβίωση 1 έως 3, το χρονικό περιθώριο που φτιάχνει στο εταιρικό σου μικροβίωμα, είχε το καημένο οτίτιδα, αλλά κατάπιε πολλά αντιβιωτικά, του σκότωσαν πολλά από το εταιρικό μικροβίωμα και έγινε αυτιστικό το παιδάκι. Έγινε. Το Ozempic είναι άλλη ιστορία. Δεν μιλήσαμε γι' αυτό. Λοιπόν, λέγε. Εντάξει, κυρία το. Πάμε. Επειδή έχω το πρόβλημα της LPA, πάρα πολύ ανεβασμένη. Ναι. Είναι κληρονομικό. Είναι κληρονομικό. Θα το έχετε μια ζωή. Αλλά για να σας κάνει κακό πρέπει να προσέξετε τα άλλα. Παίρνω μια ένεση, την οποία τη βάζω κάθε εξάμηνο, που είναι για τη χολυστερίνη και δεν παίρνω στατίνες. Είναι, ας πούμε, την παίρνω από τον ΕΟΠΗ. Μην κάνω το ξέρω όλα, δεν τα ξέρω όλα. Αυτό το ειδικό δεν το ξέρω. Είναι καινούριο. Εντάξει, δεν το ξέρω. Στην Αγγλία που έκανα μεταπτυχιακά, όταν του έλεγε του καθηγητή αυτό, άλλο δεν το ξέρω, φίλε, θα έρθω αύριο για να στο φέρω. Έψαχνε και λέγε στον. Ενώ στο πανεπιστήμιο καμιά φορά μας ρωτάνε κάτι που δεν ξέρουμε, και αντί να πεις δεν ξέρω, τον μπερδεύεις περισσότερο. Ωραία, κάτι να μάθετε έχετε τώρα. Ψάξτε κάτι να μάθετε. Ναι. Αυτό δεν το ξέρω. Γιατί έχω την εγγονούλα μου με LPA. Αλλά θέλω να μου τα πεις. Αυτό βοηθάει πολύ στο να μην παίρνουμε τις στατίνες, οι οποίες προκαλούν πρόβλημα στις αρθρώσεις. Σωστό. Εντάξει, και το αποφύγαμε αυτό, γι' αυτό το λόγο. Ενώ λοιπόν στην αρχή νόμιζαν ότι είμαστε λοιπόν, που είμαστε στις νόσους που δεν οφείλονται σε μικρόβιο, έτσι δεν είναι, είμαστε στις μεταβολικές. Καρκίνος, καρδιά, διαβήτη, αυτοάνοσα, άνοιες, όλα είναι μεταβολισμός. Αντίσταση στην ινσουλίνη, όλα. Δεν είμαστε στη μεταβολή, δεν είμαστε στην ελονοσία που έχει μικρόβιο, ούτε στο κοκκίτι που έχει μικρόβιο, ούτε στο AIDS. Μεταβολική, νομίζαμε ότι μόνο οι Αμερικάνοι έχουν μεγάλο μεταβολικό πρόβλημα. Υπάρχουν πολλές περιοχές στον πλανήτη που έχουν μεταβολικό πρόβλημα.